θεωρώ τη σημερινή ήττα κυρίως υπεύθυνο τον εαυτό μου. Ο Μαχλάς έβαλε τον γκολ και ο Τζόρτζεβιτς πήρε όλη την ευθύνη. Το 1-0 του Όφη ήταν η δεύτερη συνεχόμενη νίκη της κριτικής ομάδας και η δεύτερη συνεχόμενη ήττα του Ολυμπιακού. Ένας Ολυμπιακός που έδειξε να είναι επηρεασμένος τόσο από τα ευρωπαϊκά παιχνίδια όσο και από την ένταση που την κρατεί στα αποδυτήριά του. Ήταν ένα αποτέλεσμα που έβαλε φωτιά στην κορυφή του πρωταθλήματος. Το κλίμα από τους οπαδούς τόσο του Όφη όσο και του Ολυμπιακού ήταν θερμό, χωρίς όμως να υπάρξουν επεισόδια στο Παγκρίτιο, όπου αποδεικνύεται καταραμένος τόπος για τον πρωταθλητή Ελλάδας. Οι ερυθρόλευκοι φάνηκαν να ξεκινούν πιο δυνατά και μόλις 8 λεπτό ο Κάζε κατάφερε να σκοράρει από πλεονεκτική θέση ύστερα από τη σέντρα του Τζόρτζεβιτς. Η απάντηση του Όφη ήρθε στο 14ο λεπτό όταν ο Νουαφόρ σέντραρε, ο Πίτσος έπιασε την κεφαλιά, αλλά ο Νικοπολίδης μπλοκάρει την μπάλα. Ο Ολυμπιακός είχε προβλήματα στην ανάπτυξη και έτσι η δεύτερη καλή στιγμή του ήρθε από τον Βάλα. Ο Έλληνας κεντρικός αμυντικός έκανε ωραία ατομική προσπάθεια, αλλά ο Σιφάκης απέκρουσε το πλασέ του. Στο 17ο λεπτό ο Νίκος Μαχλάς με ωραία κεφαλιά ψαράκι προσπάθησε να απειλήσει την νησία του Νικοπολίδη, αλλά ο Έλληνας διεθνής τερματοφύλακας σε ετοιμότητα μπλόκαρε την μπάλα. 10 λεπτά αργότερα ο Σφακιανάκης έπιασε την κεφαλιά μέσα στη μικρή περιοχή του Ολυμπιακού, αλλά η μπάλα πέρασε πάνω από τα δοκάρια. Η τελευταία καλή στιγμή του πρώτου ημιχρόνου ήταν στο 28ο λεπτό όταν ο Κάς συνδυάστηκε ωραία με τον καφέ, αλλά το σου του Κύπρου επιθετικού τον μπλόκαρε ο Σιφάκης. Με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου, ο Σόλιντ έριξε στη μάχη τον Μιχάλη Κωνσταντίνου στη θέση του Σπύρου Βάλα. Έτσι ο Ολυμπιακός μπήκε πιο δυνατά και πίεσε για τον γκολ παίζοντας κυρίως από τα πλάγια ή από στημένες φάσεις. Πότε η αμυντική και πότε ο Σιφάκης όμως κρατούσαν το 0. Η εικόνα του παιχνιδιού έδειχνε υπεροχή του Ολυμπιακού, ώσπου στο 67ο λεπτό έγινε η πιο περίεργη φάση που ήταν και η στιγμή που έκλεινε το παιχνίδι. Ο Νίκος Μαχλάς πέτυχε το μοναδικό γκολ της αναμέτρησης, αφού προηγήθηκε το λάθος του Τζόρτζεβιτς, η κόντρα του Σταυρακάκη στον Νικοπολίδη και η ξεπαφής κεφαλιά του ίδιου στο δοκάρι και η απόκρουση του Ανατολάκη στη γραμμή στο σουτ του Ντεγιάννοφ. Σίγουρα ήταν το πιο περιπετειώδες γκολ του πρωταθλήματος μέχρι τώρα. Αλλά από όλο το παιχνίδι αξίζανε να κερδίσουν. And we have to just say that we tried as hard as we could. Και να πούμε ότι προσπαθήσαμε όσο μπορούσαμε. Also thanks in the second half for our supporters. Και ευχαριστούμε και τους οπαδούς μας. But in some games you don't succeed and this was one of them. Σε μερικά παιχνίδια δεν πετυχαίνεις και αυτό ήταν ένα από αυτά. Η αγωνιστική και ψυχολογική άνοδος του Όφη στα τελευταία παιχνίδια βοήθησαν πάρα πολύ σήμερα ώστε να παίξουμε, να βρούμε έναν κουρασμένο αντίπαλο και να το εκμεταλλευτούμε αυτό και να κερδίσουμε το μεγάλο μας αντίπαλο, προσθέτοντας 3 πόντους υπερπολίτιμους, διότι δύσκολα άλλη ομάδα του επίπεδου του Όφη θα κερδίσει τον Ολυμπιακό. Από εκεί και πέρα οι ερυθρόλευκοι προσπάθησαν να φτάσουν στην ισοφάριση. Το σουτ φάουλ του Τζόρτζεβιτς μπλόκαρε ο Σιφάκης, ενώ ένα άλλο σουτ φάουλ του Τουρέ πέρασε πάνω από τα δεκάρια του Όφη. Τα σκισμένα δίχτυα της εστίας του Νικοπολίδη πήγαν πίσω τις προσπάθειες των ερυθρόλευκων που έχασαν τη μεγάλη ευκαιρία να ισοφαρίσουν στο 24ο λεπτό, όταν η Μπαμπακίτα και τα γκολ που μόλις είχαν περάσει στο παιχνίδι συνδυάστηκαν ωραία, αλλά το σουτ του Βραζιλιάνου πέρασε out. Σίγουρα η ομάδα όταν χάνει δεν μπορεί να έχει και καλύτερη ψυχολογία. Αυτό είναι αλήθεια. Από εκεί και πέρα ο Ολυμπιακός είναι μεγάλη ομάδα και πολύ σύντομα και γρήγορα τα ξεπεράσει αυτά και θα βρίσκεται εκεί που πρέπει. Τώρα κάναμε αυτή τη σημαντική νίκη και όλοι τώρα θα μας έχουν σαν θεούς, θα έλεγα. Νομίζω ότι αυτό συμβαίνει και με τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός ξεκίνησε καλά τις πρώτες αγωνιστικές. Νομίζω ότι όλοι λίγο πολύ λέγανε ότι θα είναι το αδιαφιλονίκη του φαβορί, ότι θα πάρει το πρωτάθλημα πολύ εύκολα.